το δίπλα. Ένα 13 και ένα στο 14. Έλα. Στρίψτε το λίγο. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, το κίτρινο το καλώδιο από το 19 κόλλησέ το στο 14. Το κίτρινο του 19, στην άλλη τη μεριά δεν θέλω να το ξεκολλήσεις, θέλω να το κάνεις γέφυρα, αυτό εδώ να το βάλεις στο 14.